ρόλο της μητρότητας νιώθω ότι δεν το πιστεύω ότι είμαι η μαμά κάποιου. Έχω συνηθίσει να το λέω εγώ. Να λέω εγώ μαμά, θέλω αυτό. Τώρα δεν μπορώ ακόμα να σκεφτώ ότι κάποιος θα είναι η μαμά του. Είμαι ευτυχισμένη που είμαι η μαμά κάποιου. Μητρότητα και θηλυκότητα. Έχω την ευτυχία και τη χαρά να κάνω τη δουλειά που κάνω, οπότε επειδή κάπως έρχομαι σε κάποια περιβάλλοντα, όπως καλή ώρα η φωτογράφησή μας ή καλή ώρα η δουλειά μου, που γίνεται αυτό από κάτι πολύ πολύ διαφορετικό. Οπότε ξεχνιέμαι, μπερδεύομαι, παραμεθιάζομαι κι εγώ ότι δεν έχει συμβεί όλο αυτό που είναι μεταβολή. Θα είναι ψέματα να πω ότι έχω ισορροπία αυτή τη στιγμή. Αλλά πάντα έχω έτσι βαλβίδες αποσυμπίεσης στους δικούς μου ανθρώπους, στα πράγματα που μου αρέσει να κάνω. Και έτσι όταν τηλεφώνω με μια φίλη, μπορεί να με αποσυμπιέσει πολύ καλά. Ή να κάτσω λίγο με τον άνθρωπό μου και να κάπως να νιώσω τρυφερά. Για τον καρκίνο του μαστού θα πω αυτό που πρέπει να πω, που είναι η πρόληψη, που σώζει ζωές και που το ξεχνάμε γιατί πιστεύουμε ότι με κάποιο τρόπο δεν συμβαίνουν σε εμάς τα πράγματα. Τώρα που είμαι και έτσι θυλάζουσα μητέρα, όλη αυτή η σχέση με το στήθος έτσι είναι πολύ... Η ψυχή σου είναι κάπως... Νιώθω αυτή τη στιγμή επειδή θρέφω το μωρό μου με αυτόν τον τρόπο, νιώθω ότι είναι η ψυχή μου στο στήθος μου, οπότε και μόνο που το ακούω αυτό με πιάνει πολύ στενοχώρια, οπότε αλληλεγγύη στις γυναίκες που το περνάνε. Είναι ευτυχώς μια κακοήθεια η οποία είναι σε μεγάλο βαθμό ιάσιμη, κουράγιο και πρόληψη. Τα υπόλοιπα στο Β.